Απόστολος Παύλος αναφέρει «Πιστός ο λόγος, ή της επισκοπής ωραίγεται, καλού έργου επιθυμεί». Με αυτές τις λίγες λέξεις ο μακάριος Απόστολος Παύλος, γράφοντας τον πρώτον επίσκοπο της Εκκλησίας της Εφέσου, τον μαθητή του Τιμόθεο, επιγραμματικά αξιολογεί και κατά κάποιο επενεί τον ιερό ζήλο εκείνων που από πολλή αγάπη προς τον Θεό και από ένθεο πόθο να υπηρετήσουν την Εκκλησία στο έργο της εν Χριστώ σωτηρίας των ανθρώπων, επιθυμούσαν να αναλάβουν υπεύθυνο ρόλο στην Ιερή Διακονία της. Έτσι, αναδεικνύεται ο Πνευματικός Πατέρας, ο τροφοδότης, ο καθοδηγητής, ο ποιμένας και ο στρατηγός της πνευματικής στρατιάς, ότι είναι ο ήλιος και η αναπνοή για την ύπαρξή μας κατά τους πατέρες της Εκκλησίας μας. Είναι ο επίσκοπος για την πνευματική ζωή των χριστιανών. Είναι το κέντρο της ζωής της Εκκλησίας και είναι αδιανόητη η απουσία του, αφού χωρίς αυτόν ούτε τι να λέγεστε ή είναι χριστιανών, σύμφωνα με τη διδασκαλία του Αγίου Σιμεών της Θεσσαλονίκης. Ο επίσκοπος, αδελφοί μου, είναι η εγγύηση της ενότητος της Εκκλησίας και όπου παραμερίστηκε ή περιφρονήθηκε, δημιουργήθηκε αίρεση ή σχίσμα. Είναι ο δούλος του Ευαγγελίου και γι' αυτό κατά την χειροτονία του τοποθετείται ανοιχτό το Ευαγγέλιο με το μέρος του περιεχομένου του επάνω στην κεφαλή του. Είναι εικόνα του Θεού και βρίσκεται εις τόπον και τύπον Χριστού, όπως διδάσκουν οι θεοφώτιστοι πατέρες. Όταν όλα αυτά τα χαρακτηριστικά του αξιώματος συνυπάρχουν με την αξία εκείνου που το φέρει, τότε έχουμε την πληρότητα του καλού ποιμένος. Με αυτές τις σκέψεις και τους θείους λόγους εμίλησε και η δική μας καρδιά, σεβασμιότατε Πατέρα μας, Κύριε Σπυρίδωνα, και μας οδήγησε ώστε να οργανώσουμε αυτόν τον σημαντικό επαιτειακό εορτασμό, γιατί ανακαλύψαμε ότι με αυτές τις σκέψεις του Παύλου έπραξε, αδελφοί μου, και εβίωσε και ο δικός μας Δεσπότης. Έτσι, η γιορτή αυτή δικαιολογείται απόλυτα και έχει αναφορά στον επίσκοπό μας. Και η σελίδα του βιβλίου της Εκκλησίας της Κεφαλονιάς γύρισε σε μια καινούρια σελίδα. Τον Μάιο του 1984, με την εκλογή μετά την τιμία ψήφο των ιεραρχών της Εκκλησίας της Ελλάδος και την 3η Ιουνίου του ιδίου έτους, με την ιστορική ημέρα της ενθρονήσεως του νέου θρησκευτικού εκκλησιαστικού ηγέτου και ποιμένος, έτοιμη να καταγράψει την καινούρια της ιστορία, στο πρόσωπο του μέχρι σήμερα Μητροπολίτου μας, Κυρίου Σπυρίδωνος, ενός εντελώς αγνώστου εκκλησιαστικού ανδρός για την Κεφαλονιά, που επρόκειτο να αναλάβει τα ηνία της τοπικής εκκλησίας μας και που δικαιολογημένα στάθηκε ο καθένας με απορία και υποαμφισβήτηση για το αν θα πετύχει το δύσκολο έργο που εκλήθη να επιτελέσει. Άλλωστε και η εποχή ήταν δύσκολη και το παρελθόν σκληρό. Και αυτός ατάραχος, με όπλο του την πίστη και την εμπιστοσύνη στον Θεό και συμμάχους, την γερόντισσα μητέρα του και τις 3 αδελφές του φύλακες αγγέλους, όπως επανειλημμένος ο ίδιος έχει χαρακτηρίσει, κατέφτασε στη Νέα Μητρόπολη, στα νέα καθήκοντά του και αμέσως έπεσε με ζήλο στο έργο, με συνεργάτες μόνο εντοπίους κληρικούς και λαϊκούς, μεταξύ αυτών με το πέρασμα του χρόνου και την ταπεινότητά μου. Και σήμερα μετράμε 30 χρόνια έργου προσφοράς, θυσίας, διακονίας. Αγαπητοί μου,
Ετούτη την ώρα δεν είναι δυνατόν και δεν θέλω να κάνω αναφορά και να καταγράψω ένα προς ένα τα έργα που έχει ανδιαμφισβήτητα επιτελέσει ο σεπτός ποιμενάρχης μας και τον αριθμό χειροτονιών προς επάνδρωση της Μητροπόλεως μας. Άλλωστε, για το πλήθος των έργων των οποίων έχει επιτελέσει όλα αυτά τα χρόνια, έργα αγάπης και αγωνίας για την Εκκλησία της Κεφαλονιάς μας, έχουν γίνει αναφορές πλήστες φορές και τα οποία δεν μπορεί κανείς να αμφισβητήσει. Την οργάνωση των μοναστηριών, των εκκλησιών, του εκκλησιαστικού βιβλιοπωλείου, του ραδιοφωνικού σταθμού, τα πνευματικά, πολιτιστικά κέντρα και πολλά άλλα. Όλα αυτά θα ήθελα μόνο να πω ότι έγιναν και γίνονται από έναν άνθρωπο που δεν επεθύμησε ποτέ την προσωπική του προβολή, αλλά όπως πάντοτε λέγει και τονίζει και μας διδάσκει ότι όλα γίνονται προς δόξαν Θεού και της Εκκλησίας του Χριστού. Αδελφοί μου, αν κάποιος διετύπωνε το ερώτημα γιατί διακρίνεται ο Επίσκοπός μας, σε 3 σημεία θα ήθελα να σταθώ μόνο και να υπογραμμίσω τα οποία κοσμούν την καθόλου προσωπικότητά του. Η αγάπη, η οποία εκφράζεται και ολοκληρώνεται από το φίλτρο της διακρίσεως και η άμετρος ανεξικακία και μακροθυμία του. Γνωρίζει καλώς την τέχνη της αγάπης. Είναι άριστος μύστης αυτής και γνωρίζει να προσφέρει αυτή χωρίς να περιμένει ανταλλάγματα. Υπαγορεύει έτσι στους πιστούς την τριαδική αγάπη, πρόκληση για όλους εμάς στην καθημερινή μας ζωή. Ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος αναφέρει «Δεν μπορώ να πιστέψω ότι είναι δυνατόν για έναν άνθρωπο να σωθεί αν δεν κοπιάσει για την σωτηρία του διπλανού του». Από την πρώτη στιγμή της παρουσίας του στην Κεφαλονιά, στον ενθρονιστήριο λόγο του, ανέφερε ότι κύριο και πρωταρχικό μέλημά του είναι η ειρήνη και η αγάπη του τόπου. Και αμέσως το έκανε πράξη. Καθημερινός, με την πόρτα και της αρχιερατικής καρδιάς του, αλλά και του γραφείου του, αδιακρίτως διάπλατη, βιώνουμε και γινόμεθα μάρτυρες αυτής της αγάπης από τα πολλά περιστατικά που φτάνουν στον ποιμενάρχη μας προς επίλυση, όπου ο ανθρώπινος πόνος και η ανάγκη αναδεικνύονται σε όλη τους τη διάσταση, απαιτώντας επιτακτικά κουφισμό και θεραπεία.